Είμαι ο Σταύρος Μυρονίδης. Εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος Μάνος. Είμαστε στο Miro Auctions και σήμερα θα μιλήσουμε για το τι γίνεται με την τέχνη στο Miro Auctions. Ο οίκος Δημοπρασιών έχει χώρο που είναι γκαλερί και έχουμε και άλλους χώρους που εκθέτουμε σαν γκαλερί. Εδώ πέρα τι κάνουμε? Δείχνουμε καλλιτέχνες στο δημοπρατικό κοινό, έτσι ώστε να μην είναι απλά μια εκθεσιακή κατάσταση, και μετά Δίνουμε την ευκαιρία σε νέους καλλιτέχνες να συμμετάσχουν και στη δημοπρασία, να δουν ένα διαφορετικό κοινό, το οποίο δεν θα είναι μόνο καλλιτεχνικό όπως είπε ο Σταύρος, θα είναι κοινό το οποίο έρχεται με την ψυχολογία να αγοράσει, θα είναι κοινό το οποίο μπορεί να μην είναι τόσο συνηθισμένο στις εικαστικές εικόνες, αλλά παρόλα αυτά είναι το πρώτο άνοιγμα, είναι μια πρώτη τάξης ευκαιρία να προωθήσουν τα έργα τους από μια διαφορετική πλευρά. ένα ωραίο πράγμα που συμβαίνει σε αυτή τη διαδικασία είναι ότι ζητάμε από τους καλλιτέχνες να ξεχάσουν την τιμή στην δημοπρασία του έργου τους και να σκεφτούν ότι δίνουν μία δυνατότητα σε ανθρώπους να αποκτήσουν το έργο τους πιο φτηνά ή να το διεκδικήσουν. Αυτό τι συμβαίνει? Άνθρωποι που αρχικά δεν θα πρόσεχαν το έργο τους γιατί θα ήταν εκτός από το price range που μπορούν να το αποκτήσουν, ξαφνικά βλέπουν με μία τιμή που είναι εφικτή για αυτούς. Εάν τελικά καταφέρουν να το πάρουν ή να το διεκδικήσουν, πλέον έχει γίνει μία εγγραφή του ονόματος του καλλιτέχνη στον άνθρωπο που προσπαθεί να χτυπήσει το έργο του στη δημοπρασία. Δημιουργείται νέο κοινό και είναι και πράγματι ένας τρόπος να σε δει πάρα πολλοί κόσμος, γιατί ημερησίως βλέπουν το site μας πάνω από 1000 άτομα. Από την άλλη πλευρά, ως συλλέκτης ή ως ένας άνθρωπος ο οποίος ενδιαφέρεσαι για την τέχνη και θέλεις να αποκτήσεις αυθεντικά έργα, έχεις τη δυνατότητα να αποκτήσεις έργα από πραγματικά καλούς καλλιτέχνες, από ανερχόμενους καλλιτέχνες, σε τιμές οι οποίες είναι προσιτές. Αυτή τη δυνατότητα δίνει η δημοπρασία. Ο όρος κάθε συνεργασίας που κάνουμε με καλλιτέχνη, κάθε καλλιτέχνης ο οποίος έρχεται στο χώρο μας να εκθέσει τα έργα του, θέτει στη δημοπρασία 2 ή 1 έργο του προς πώληση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με μια τιμή των 150-200 ευρώ, οποιοδήποτε ενδιαφερόμενος μπορεί να αποκτήσει ένα έργο τέχνης, καλλιτέχνη του οποίου του άρεσε η έκθεσή του στο ισόγειο και να ξεκινήσει έτσι τη συλλογή του. Είναι σημαντικό να αποκτούμε έργα πρωτότυπα. Είναι πολύ διαφορετικό να έχεις αφήσεις στο σπίτι σου, είναι πολύ διαφορετικό να αποκτάς πίνακες από το IKEA. Η πρωτότυπη τέχνη έχει πάντα μεγαλύτερη αξία και δίνεις διαφορετική δυναμική στο χώρο σου όταν αποκτάς ένα έργο το οποίο είναι μοναδικό. Ξέρεις ότι δεν το έχει κανένας άλλος. Και μην ξεχνάμε ότι, στο βάθος μπορεί να είναι και μια επένδυση για το μέλλον, διότι πλέον ποτέ δεν ξέρεις, έτσι όπως εξελίσσεται η αγορά τέχνης, τι είναι αυτό το οποίο αποκτάς τώρα και τι αξία θα αποκτήσει μετά από 7, 8, 10 χρόνια. Συν το ότι δίνεις δυνατότητα σε καλλιτεχνίδες, σε παιδιά που σπουδάζουν στην Καλών Τεχνών στη Θεσσαλονίκη, Φλόρινα, Αθήνα, να έχουν ένα μικρό εισόδημα πουλώντας τα έργα τους καθώς είναι στο πανεπιστήμιο κατά τη διάρκεια των σπουδών τους, και έτσι δημιουργούμε καλλιτέχνες και όχι μελλοντικούς καθηγητές. Ελπίζω να θείτε. 27 Απριλίου είναι η επόμενη δημοπρασία μας και οτιδήποτε ερώτηση θέλετε για τη δημοπρασία μπορεί να γίνει και τηλεφωνικά. Στις 27 Απριλίου θα έχουμε εκθέσεις 8 καλλιτεχνών στο χώρο μας, ξεκινώντας από τον Αθανάσιο Σντούπα, την Τάνια Στεργίου, την Νίκη Γιαννοπούλου, τα έργα της οποίας βλέπετε γύρω μας. Θα είναι η Χριστίνα Σαββάκη, μια εξαιρετικά ανερχόμενη καλλιτέχνης, πρόσφατα εξέδεσε και έργα της στην Αθήνα. Θα έχουμε την Μαραντίδου, θα έχουμε τον Τζανουδάκη, γλυπτά του οποίου θα είναι και διαθέσιμα στην δημοπρασία και έχει εξαιρετικά γλυπτά στο χώρο μας. Γενικότερα σας περιμένουμε όχι μόνο για τη δημοπρασία αλλά και για τα έργα τέχνης τα οποία κοσμούν τον ισόγειο χώρο του κτηρίου. Το γλυπτό που κοιτάτε είναι Γκέλας και Σίδης.